Λοιπόν, θέλω να σας δείξω για τα τηλέφωνα. Ένα υποκατάστατο του YouTube, εντάξει. Το συγκεκριμένο δεν έχει τις διαφημίσεις που στο YouTube, να δείτε κάτι και σας πάει τα νεύρα και ούτω καθεξής. Και γενικά για να μην μπλέκετε με VPN, με DNS και τα λοιπά. Εντάξει, το συγκεκριμένο προγραμματάκι για τα τηλέφωνα. Είχα κάνει προηγουμένως ένα βίντεο, αλλά δεν είχα ήχο, οπότε τα είχα βάλει εδώ πέρα. Για το YouTube είναι το New Pipe, εδώ πέρα. Όπως βλέπετε αυτό είναι το σήμα. Είναι από προγραμματιστές, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχει και τα τέτοια. Όποιος θέλει το κατεβάζει από εδώ και το περνάει στο τηλέφωνο, εντάξει. Το κατεβάζει σε ARC, κυβωτός, κυβώτη, όπως θέλετε. Το συγκεκριμένο βρίσκεται εδώ, στο F-Droid, είναι των προγραμματιστών, το οποίο το έχουν φτιάξει και έχει και πάρα πολλά. Είναι ένα μαγαζάκι, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με την Google, το μαγαζί της Google, εντάξει. Λοιπόν, ούτε έχει αυτό το μαγαζάκι μέσα για να το διαφημίζει, γιατί η Google είναι 95% διαφημίσεις. Λοιπόν, και αυτό δεν θα το βρείτε εκεί, το μόνο που θα το βρείτε ή το κατεβάζετε από εδώ, που δείχνω τη διεύθυνση, ή βάζετε το μαγαζάκι αυτό εδώ, το F-Droid, γράφοντας εκεί, να σας κατεβάσει το βασικό το ARC και το παίρνετε από εκεί πέρα μέσα. Το συγκεκριμένο το New Pipe έχει τα πάντα, από ότι το έχω ψάξει, το έχω δουλέψει δηλαδή κανονικά, το έχω δηλαδή και στο κινητό μου. Ό,τι έχω ψάξει μου τα έχει βρει. Τώρα με το θέμα συνδέσεως και τα λοιπά μπορεί να έχετε κάποιο μικρό προβληματάκι. Δεν είναι και θέμα. Το θέμα είναι περισσότερο από ό,τι το βλέπω εγώ, να βλέπετε χωρίς διαφημίσεις. Εντάξει. Τώρα αν θέλετε να κάνετε τις συνδέσεις σας και να κάνετε και σχόλια και τα λοιπά, πηγαίνετε στο κανονικό να σας αλλάξει τα φώτα και μετά ξαναρχόσαστε πάλι εδώ. Υπάρχουν κάποιες συνδέσεις και τα λοιπά στο συγκεκριμένο και οπωσδήποτε παίζει ρόλο και τι λογισμικό έχετε στο κινητό σας. Εντάξει, από 8 και ένα και πάνω δεν έχετε κανένα κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Κάποια θα παρουσιαστούν, αλλά λύνονται γιατί δίνει αναβαθμίσεις. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα όποιος έχει 10 και τα λοιπά δεν το συζητάμε, είναι κομπλέ. Τώρα εδώ πέρα συγκεκριμένα και στο 10 μπορεί να υπάρχει κάποιο θεματάκι, εν πάση περιπτώσει διορθώνεται. Αλλά όπως είπαμε και όπως λέω, αν διαβάσετε και τα λοιπά, θα βλέπετε ότι θέλετε αυτό που πληκτρολογείτε, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, ταινίες και τα λοιπά. Δεν θα έχει τις διαφημίσεις που έχει το YouTube. Εντάξει. Επαναλαμβάνω, το YouTube. Καμία σχέση. Λοιπόν, με τις διαφημίσεις, κατά τα άλλα έχει τα πάντα. Ό,τι ψάχνετε στο YouTube, πιστεύω να το έχει και εδώ με κάποιες μικρό αποκλήσεις. Λοιπόν, το μαγαζί το κεντρικό είναι αυτό. Έχει και κάποια άλλα ARC. Εδώ, εντάξει, είναι από προγραμματιστές. Δεν έχουν οι άνθρωποι κάποιο μπόρο, ξέρω εγώ και τα λοιπά, όπως ο Google. Και ξέρετε και κάτι άλλο. Προγραμματιστής που ανεβάζει στο Google του ζητάει να βάλει διαφημίσεις. Ενώ δεν θέλει, του ζητάει, πρέπει οπωσδήποτε για να παρουσιάσει και να οικονομήσει. Λοιπόν, αυτό το μικρό για τα Android. Δεν θέλει να ασχοληθείτε με VPN ή DNS να αλλάξετε και τα λοιπά, αν και έχει κάποιο θέμα το DNS γενικά σε όλα τα κινητά και γενικά στο πρόγραμμα, εν πάση περιπτώσει είναι άλλο καπέλο αυτό πολύ υψηλό. Λοιπόν, αυτά τα λίγα για όποιον θέλει. Το F-Droid έχει πάρα πολλά πράγματα μέσα, εντάξει.
είναι από προγραμματιστές, δεν έχουν διαφημίσεις, δεν θέλουν ρουτ ό,τι βάζετε από εδώ, εντάξει, ειδικά δικαιώματα και τα λοιπά που και αυτό είναι μια ψηλό παπαριά, μας περιπτώσει άλλο καπέλο, είναι για άλλη φάση. Λοιπόν, αυτά τα λίγα και τα λέμε πάλι.